άλλα πλοία με κεφαλή δράκου. Μας ακολουθούν. Εγώ θα το άφηνα αυτό και θα κοιτούσα τι θέλουν να κάνουν. Πού να πάρει. Είναι ο άγριος Σβέν με τα πλοία του. Ο Σβέν. Ο Σβέν. Τελικά είναι ο άγριος Σβέν, μπαμπά. Ναι, Έρικ. Και δεν τον ονόμασαν άδικα άγριο. Είναι φοβεροί πειρατές. Ορμάνε στα πλοία και κλέβουν ό,τι βρουν. Γρήγορα, πατέρα, κάνε κάτι. Ο άγριος Σβέν. Όλοι στις θέσεις σας, στα κουπιά. Εντάξει. Εντάξει. Πιο γρήγορα τα κουπιά! Hey-op. Γρήγορα! Κοντεύουν να μας φτάσουν! Γρήγορα! Πολύ θα το θέλαμε, αρχηγέ, αλλά δεν μπορούμε. Τι είπες, γκόρι? Δεν κοιμηθήκαμε καθόλου από τον πονόδοτο του Σνόρι. Βρε, τι είναι αυτά που λες! Κοιτάξτε τους θησαυρούς σας! Θέλετε να σας τους πάρουνε? Να είστε σίγουροι ότι θα τα βουτήξουν όλα. Δεν θα μας αφήσουν τίποτα. Λοιπόν, θα κάνετε κουπί να τους ξεφύγουμε ή όχι? Τα κάνουμε, αρχηγέ! Δεν θα τα ξαναπαρατήσουμε. Πιο γρήγορα, λοιπόν. Εμπρός. Μου ήρθε μια ιδέα. Αν είχαμε αέρα, δεν θα χρειαζόταν το κουπί. Χαζέ! Αν είχαμε αέρα, θα μας φτάνανε αμέσως. Τα πανιά τους είναι τρεις φορές σαν τα δικά μας. Κάνε κουπί. Στις διαταγές. Α, λίγο ακόμα. Έρικ, τι κάνεις εδώ? Ο άγριος Σβέν είναι εξοπίσω μας. Γιατί φωνάζεις? Δεν πρόσεξες ότι τραβάν κουπί χωρίς ρυθμό καθόλου? Το σκέφτηκα κι εγώ αυτό. Παράξενο. Πάντα λες κάτι μόλις το πω κι εγώ, μπαμπά. Ξέρω τι θέλεις και επειδή το θέλω κι εγώ μπορώ να σε βοηθήσω. Πρόσεξε, πατέρα, μην τρομάξεις τώρα. Θα κάνετε κουπί με αυτόν τον ρυθμό. Καταλάβατε τι σας είπα? Προσέξτε, ξεκινάμε. Πάμε, έτοιμοι, ελάτε. Χαζός, είναι σίγουρο αυτό. Άσχημο. Δεν ξέρω γιατί, αλλά το πλοίο που κυνηγάμε πάει ξαφνικά πιο γρήγορα. Από ό,τι καταλαβαίνω, πρέπει να κουβαλάνε πολλούς θησαύρους. Γι' αυτό και φοβούνται τόσο πολύ οι κατεργάριδες. Πόσοι άντρες είναι? Περίπου 20 άντρες στα κουπιά. Σε μια ώρα θα τους φτάσουμε. Ή μια ώρα σε 5 λεπτά. Δύσκολο, κάνουν κουπί σαν διάβολοι. Όσο πάμε, ξεμακραίνουμε! Hey, oh, hey, oh, hey, oh.
καταλαβαίνω. Πάνε πολύ γρήγορα τώρα. Πρέπει να στείλουμε τους άντρες μας στα κουπιά. Στρίψε όλο αριστερά. Τι? Αλλάζουμε πορεία. Θα τους αφήσουμε να ξεφύγουνε. Μη ρωτάς πολλά και δώσε τη διαταγή. Όπως θες. Όλα αριστερά. Αρχηγέ, ο άγριος Βεν βλέπω ότι άλλαξε πορεία. Άλλαξε? Δεν μας ακολουθεί πια. Κοιτάξτε λοιπόν. Τα παράτησαν. Γιούπι, τους τρομάξαμε. Μας φοβήθηκαν, γόρι. Ξέρει ότι είμαστε οι τρομεροί Βίγινγκς από τις Φερόες. Ζήτω! Ζήτω οι Φερόες! Ζήτω! Εσύ γιατί δεν χαίρεσαι, μικρέ μου? Γιατί το βλέπω παράξενο, πατέρα. Δεν πιστεύω ότι τα παράτησαν. Ο Έρικ έχει πάλι κάποια ιδέα. Καλά. Θα τους αφήσουμε να ξεφύγουνε, καπετάνιε. Έχω αφήσει ποτέ να μου ξεφύγει τίποτα. Κατάλαβα. Ξέρεις πώς με φωνάζουν? Ποιο είναι το παρατσούκλι μου? Ναι, ο άγριος Βεν. Για σήμερα θα τους αφήσουμε. Αύριο το πρωί όμως θα έχουν άσχημο ξύπνημα. Πολύ ωραίο. Θα τους επιτεθούμε όταν αυτοί θα νιώθουν σίγουροι και θα μας έχουν ξεχάσει. Τότε ο τρόμος τους θα είναι διπλάσιος, κατάλαβες? Και από όσο καταλαβαίνω, θα γελάσουμε και διπλάσια. Τρόμαξες, Μέρβιν, με τρόμαξες. Γιατί δεν κοιμήθηκες ακόμα? Επειδή φοβάμαι πάρα πολύ. Τι φοβάσαι, παιδί μου? Τον άγριο Σβέν που ήθελε να μας πιάσει. Α, σε καταλαβαίνω, παιδί μου. Ήρθε για πρώτη σου φορά στο μεγάλο ταξίδι. Κοίτα, όλοι τους κοιμούνται και ρουχαλίζουν. Να είσαι σίγουρος ότι και αυτή την πρώτη φορά φοβόντουσαν. Στο μεταξύ όμως έζησαν πολλούς κινδύνους. Πες μου όσα ξέρεις για το Σβέν, σε παρακαλώ. Είναι από το Φλέσερλαντ. Και από νέος ήταν άγριος. Είναι κακός και άδικος. Γι' αυτό όλοι τον μισούν. Άμα του αρέσει κάτι, το παίρνει. Αλίμονο σε όποιον δεν του το δώσει. Είναι αμέτρητα τα χωριά που έχει κυριεύσει, παιδί μου. Δεν διστάζει διόλου να σκοτώσει. Όποιος μπει στο δρόμο του είναι νεκρός. Αρπάζει όσα μπορεί να κουβαλήσει και φεύγει. Είναι σκληρός πολύ, παιδί μου. Κατάλαβα. Ο άγριος Βεν είναι πραγματικά άγριος. Ναι, αλλά εμείς ήμασταν τυχεροί που δεν μας έπιασε. Αλλιώς δεν θα φτάναμε γεροί στα σπίτια μας. Γλιτώσαμε όμως. Έλα, ξάπλωσε τώρα να κοιμηθείς. Καλύτερα να μη σε είχα ρωτήσει, Μέρβιν. Τώρα φοβάμαι ακόμα πιο πολύ.
Έρικ, παιδί μου, τι κάνεις εκεί? Γιατί κάνεις συνέχεια? Πες μου αμέσως τι έχεις και τι σκέφτεσαι. Τι να κάνω? Δεν το θέλω, αλλά σκέφτομαι συνέχεια το Σβέν, μπαμπά. Σε παρακαλώ, πρόσεχε, μη σ' ακούσει κανείς. Θα τους τρελάνεις τους άντρες μου με αυτές τις βλακίες. Στο είπα, γλιτώσαμε από τον άγριο Σβέν. Ναι, αλλά... Α, βάζω στοίχημα το κεφάλι μου ότι δεν θα το ξαναδούμε πια. Μη λες τέτοια λόγια, μπαμπά. Το κεφάλι σου το χρειάζεσαι για να τρως και να πίνεις. Και για να σκέφτομαι, όχι? Πολύ μιλάς, μικρέ. Μη φωνάζεις. Είναι η πρώτη και η τελευταία. Άγριο πράγμα, αρχηγέ, άγριο! Τι είναι άγριο? Ποιο είναι το άγριο πράγμα? Ο άγριος, ο άγριος Σβέν. Ο ποιος? Άσε τις βλακίες, μπας και ονειρεύεσαι. Τα έλεγα εγώ. Πατέρα, κάνε κάτι, κάνε. Όλοι στα κουπιά, άντρες. Πιο γρήγορα, άντρες μου, πιο γρήγορα τα κουπιά. Πατέρα, είναι πιο γρήγοροι. Είναι πολύ κοντά μας, αυτή τη φορά θα μας πιάσουν. Σταμάτα και χτύπα το βαρέλι σου. Τα χρειάστηκαν για τα καλά. Ας προσπαθούν όσο θέλουν. Αυτή τη φορά θα τους πιάσουμε. Hey, hop, πιο γρήγορα, παιδιά, πιο γρήγορα. Έρχονται ακόμα πιο γρήγορα. Τι θα κάνουμε, πατέρα? Τους βλέπω. Σταματήστε το κουμπί! Να σταματήσουν! Ναι, τέρμα το κουμπί! Και εσύ, Λόγκη, δεν μ' ακούς? Α, τι μπούφος θα... Τι είναι? Το αποφάσισα! Θα πολεμήσουμε τον άγριο Σβέν! Να καταλάβει ότι κι εμείς είμαστε Βίκινγκς! Βίκινγκς από τις Φερόες! Τι λέει τώρα? Όποιος νομίζει ότι θα πάρει τους θησαυρούς μας κάνει λάθος! Θα πολεμήσουμε μέχρι το τέλος! Ο αρχηγός έχει δίκιο! Κάτω, άγριο Σβέν! Συμφωνώ! Κι εγώ, αρχηγέ! Συμφωνούν όλοι! Θα πολεμήσουμε! Επιτέλους είμαστε πάλι ενωμένοι! Πόλεμος! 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 Λόγκη, θα σηκώσεις κι εσύ το χέρι σου! Θα το σηκώσω, αλλά δεν χαίρομαι! Ετοιμαστείτε για μάχη, άντρες! Σαν το κουπί, μάλλον είναι τρελοί και θέλουν να πολεμήσουν. Ωραία, αυτό θέλουμε κι εμείς. Είμαστε Βίκινγκς από τις Φερόες. Ναι! Θα πολεμήσουμε για την τιμή της πατρίδας. Ναι! Ναι! Θα τσακίσουμε τον άγριο Σβέν. Ναι! Ναι! Ας έρθουν λοιπόν! Θα πάρουν καλό μάθημα! Όλο ατυχίες! Πρώτα ο Πονόδοντος και τώρα ο Σβέν! Έρικ, θα σκεφτείς μια λύση! Νομίζω ότι το βρήκα, Σνόρι! Σαν τον πατέρα σου, ολοφωνές! Ευτυχώς που είχες Πονόδοντο, αλλιώς δεν θα το είχα σκεφτεί. Σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ. Επιτέλους! Λοιπόν, είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε, άντρες? Εσύ,
Είσαι ο γιος του τρομερού Φαφλάτιν. Θα πολεμήσεις κι εσύ. Ξέρω κάτι καλύτερο. Τι? Περίμενε να ετοιμαστώ. Με βοηθά και ο Λόκι. Σπίθες. Να και η πρώτη φλόγα. Ω, που σου μπορείς. Μπράβο, Λόκι. Δε μου λες, σε τι θα σε βοηθήσει αυτό? Θα ρίξουμε τα βέλη στα πανιά του Άγριου Σβέν και θα τα κάψουμε. Σίγουρα το είχες σκεφτεί κι εσύ αυτό, έτσι, δεν είναι? Ο μικρός έχει πάντα ιδέες, μ' αρέσει! Ο μικρός έχει μυαλό, μ' αρέσει! Ναι, μπορεί και να σωθούμε έτσι. Το είχα σκεφτεί κι εγώ, παιδί μου, βεβαίως. Ας το προσπαθήσουμε. Εμπρός, κάνε γρήγορα. Φέρε το τόξο, τώρα θα δουν. Το πέτυχες, μπράβο. Και βέβαια το πέτυχα, φέρε κι άλλο. Μπράβο, μπράβο. Καπετάνιε, το πανί μας. Τι, καίγεται, φέρτε νερό και σβήστε το. Γρήγορα. Το κάνεις καλά, είσαι άριστος στο τόξο. Ναι, ευχαριστώ, παιδί μου. Αχ, σας θα πάσω και τους δυο. Μπράβο, Άγριε, μπράβο, μπράβο. Συνέχισε, με ένα ακόμα ένα-δύο. Κάνε υπομονή. Να τους σταματήσουμε! Να μου κάψουν τα πλοία! Αφήστε τη φωτιά! Αφήστε τη! Πηδήξτε στο πλοίο και σκοτώστε τους! Θα τρελαθώ! Πάνω τους πάλι! Ρίξτε τα άγκιστρα! Δεν είναι δυνατόν! Δεν είναι! Τι τους κοιτάς, μπαμπά, συνέχισε, έλα! Α, ζόρικος είσαι! Τι μεγάλες φωτιές, μ' αρέσει, μ' αρέσει, μ' αρέσει. Συγχαρητήρια, Έρικ, μπράβο. Μπράβο, Έρικ, μπράβο. Όλο για τον Έρικ, λέτε. Θα σας εκδικηθώ! Απίθανη είναι! Καταπληκτική κούνια! Σου τη χαρίζουμε! Ένα δωράκι επειδή μας έσωσες! Σε ευχαριστώ πολύ! Όλα μ' αρέσουν! Είσαι πολύ έξυπνος! Πολύ πονηρός είσαι! Αρκετά! Τέρμα οι χαζομάρες! Στις θέσεις σας φεύγουμε! Φτηνά τη γλιτώσαμε αυτή τη φορά! Είχε πολύ έξυπνες ιδέες ο Έρικ. Δεν θα σε αδικήσουμε. Σου φτιάξαμε και σένα κούνια, άρχιγε. Έριξες υπέροχα τα βέλη. Τρελαθήκατε! Στη δική σου βάλαμε διπλό σκηνή. Όχι! Ένας Βίκινγκ δεν κάνει ποτέ κούνια. Σε παρακαλούμε, άρχιγε. Σε παρακαλούμε.
Ιταλικό Βίκινγκ έρχεται κοντά σας μέσα από τα απίθανα βιβλία του. Και μην ξεχάσετε, ο Ιταλικό Βίκινγκ κυκλοφορεί σε DVD και βιντεοκασέτες.